Τέλος. Τι θα δούμε σε αυτό εδώ πέρα το βίντεο? Θα δούμε σημάδια ετοιμότητας, χρονικά, γιατί είναι καλύτερο να ξεκινήσεις καλοκαίρι, σε τι βολεύει περισσότερο, τσίσαβιες κακά, νυχτερινή πάνα, πόσο καιρό μπορεί να διαρκέσει μια τέτοια διαδικασία, τι αγόρασα για τη διακοπή της πάνας, τι με βόλεψε, tips και tricks για αυτές τις αγορές και πώς διαχειριζόμαστε τα ατυχήματα που οπωσδήποτε θα γίνουν. Πάμε να δούμε το βίντεο. Γεια και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Είμαι η Νατάσα και είστε στο Πάρε Ζακέτα. Σήμερα, αυτή την εβδομάδα, το βίντεο είναι του πώς καταφέραμε και κόψαμε εμείς την πάνα στην Αφροδίτη. Θα μοιραστώ την δική μας εμπειρία και είναι ένα βίντεο που ήθελα να κάνω γιατί ήθελα να δώσω δύναμη σε μαμάδες που είναι σε αυτή τη φάση τώρα, αυτό το καλοκαίρι ή και το επόμενο, τέλος πάντων, ή οποτεδήποτε κάποια μαμά βρίσκεται στη διαδικασία της σκέψης του «Αχ, πώς θα κόψουμε την πάνα?» Ας δω μια εμπειρία κάποιας άλλης μαμάς με το παιδάκι της. Οπότε είμαι αυτή η μαμά που θα σου δώσω την εμπειρία μου για να πάρεις ιδέες, να δεις τι γίνεται και σε άλλες οικογένειες και κάτι μπορεί να σε βοηθήσει από αυτά που θα πω. Πώς ξεκίνησαν όλα? Τώρα η Αφροδίτη είναι 3 χρονών και ας πούμε 2 μηνών. Οπότε και κόψαμε την πάνα τον μήνα Μάιο, το μήνα των γενεθλίων της. Όμως πριν από αυτό θα πούμε πώς ξεκίνησε η φάση, πώς άρχισαν όλα να χτίζονται σταδιακά. Αρχικά θα σας πω ότι σαν μαμά, πριν ξεκινήσουμε αυτή τη διαδικασία, ήταν και μόνο σε σκέψη κάτι το οποίο μου προκαλούσε άγχος. Μου προκαλούσε φόβο, ανασφάλεια και φαντάζομαι δεν είμαι η μόνη, γιατί έχεις μάθει και εσύ και το παιδί σε αυτή τη διαδικασία όσα χρόνια και να φοράει το παιδί πάνα. Φοβόμουν το άγνωστο, φοβόμουν τα ατυχήματα, φοβόμουν το πώς θα το διαχειριστώ εγώ. Σκεφτόμουν και αγχωνόμουν για το ότι πρέπει συνέχεια να λέω στο παιδί να πάει να κάνει τσίσα του. Κάθε 20 λεπτά θα πρέπει να βάζω timer στο κινητό για να μου υπενθυμίζει και εμένα να ρωτάω το παιδί. Πολύ εκνευριστικό δεν είναι? Αυτά σκεφτόμουν μέχρι που λέω σε κάποια φάση ότι μάλλον ήρθε η στιγμή. Μάλλον εγώ πρέπει να το πάρω απόφαση και μάλλον το παιδί είναι πιο έτοιμο από μένα. Σκέφτηκα έτσι λοιπόν και λέω θα κάνουμε μια προσπάθεια. Το Μάιο λοιπόν τώρα, αρχές του Μαΐου, 3, 4, 5 του μήνα, φορώντας πάνα βρακάκι η Αφροδίτη, αλλά άρχισε να της φύγει εδώ πέρα το λαστιχάκι. Και επίσης, σαν γυναίκα που έχω κι εγώ τις δύσκολες ημέρες του μήνα, ας πούμε, και χρειάζεται να φοράω ό,τι φοράω, ξέρω ότι δεν είναι και πολύ ευχάριστο να φοράς συνεχόμενα κάτι το οποίο σε καλύπτει εντελώς και από παντού και έχει και λάστιχα κτλ. Εντάξει, εγώ δεν φοράω με λάστιχο. Αλλά οπότε, βλέπω ότι της φύγει στην κυλίτσα η πάνα βρακάκι και της λέω: Αφροδίτη μου, βλέπω ότι σε έσφιξε η πάνα. Κοίταξε εδώ πέρα τα σημαδάκια που σου έχει κάνει στην κυλίτσα. Μήπως ήρθε η ώρα να βάλουμε βρακάκι κανονικό από ύφασμα σαν της μαμάς και του μπαμπά και να μην φοράμε άλλο πάνα? Και είπε ναι. Δεν ήξερα άμα ήξερε σε τι συμφώνησε, οπότε ήταν βράδυ, ξαπλώνει για ύπνο και της λέω ότι από αύριο θα ξεκινήσουμε να φοράμε βρακάκι και όταν θα θέλεις να κάνεις τσίσα ή κακάκια θα το λες στη μαμά και στον μπαμπά και θα πηγαίνουμε στην τουαλέτα. Τώρα, εδώ πέρα θα κάνω μια μικρή παύση για να πω ότι πριν από αυτήν εδώ πέρα, ας πούμε, την τελευταία εμπειρία που είχαμε για τη διακοπή της πάνας, είχαν γίνει και άλλες προσπάθειες παλιότερα, αλλά δεν ήταν με επιτυχία. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι πιέσαμε το παιδί για κάτι, απλά συζητήσαμε, κάναμε μια μικρή δοκιμή, είδαμε ότι δεν ήταν ακόμα έτοιμη και διακόψαμε. Τώρα, χρονολογικά, για να τα βάλω σε μια σειρά, από 18 νομίζω μηνών που ήταν το παιδί, είχα αγοράσει ένα μικρό γιογιό, επιδαπέδιο, το οποίο το έβαλα δίπλα στη δική μας τουαλέτα, έτσι ώστε, επειδή κάθε φορά που πήγαμε εμείς ερχόταν και εκείνη, να το βλέπει, να συζητάμε ότι αυτό το γιογιό είναι για αυτή τη δουλειά, για τα παιδάκια. Για σένα δηλαδή, ξέρω εγώ. Συμφωνούσε, το έβλεπε, το χαιρόταν, το καθότανε με ρούχα. Κάποιες πραγματικά απειροελάχιστες φορές θέλησε να το χρησιμοποιήσει. Μπορεί να ήταν 2-3 από 1,5 χρονών μέχρι και λίγο πριν τα 3, ας πούμε. Οπότε δεν το είχε σε πολύ μεγάλη εκτίμηση το γιογιό. Σε κάποια φάση, τώρα αυτό το χειμώνα πρέπει να ήταν, λίγο πριν τα Χριστούγεννα, είχαμε πάει σε ένα κατάστημα και βρήκαμε τυχαία. Είδαμε ότι είχε τέτοια στεφάνια βάση για λεκάνη και λέμε δεν παίρνουμε και ένα τέτοιο, μήπως και. Οπότε το πήραμε και το αφήσαμε και αυτό στην άκρη. Θα σας πάω τώρα στα σημάδια ετοιμότητας. Τι είδαμε σαν γονείς και λέμε, μάλλον δείχνει κάποια σημαδάκια ετοιμότητας. Λοιπόν, όταν ήταν περίπου 2,5 χρονών, χρειάστηκε να κάνουμε μια συλλογή ούρων για να πάμε να τα δώσουμε σε μικροβιολογικό εργαστήριο για εξετάσεις. Οπότε φορούσε πάνω το παιδί και ήταν δύσκολο. Δεν μπορείς να συλλέξεις τα ούρα από την πάνα. Τι θα κάνεις, θα τις τύψεις, δεν γίνεται. Οπότε έπρεπε ή κάπως να τα κάνεις το κυπελάκι το ειδικό, ή υπάρχουν για παιδάκια, για βρεφάκια και παιδάκια, κάποια σακουλάκια θα το πω τώρα με αυτοκόλλητο γύρω-γύρω για να κολλάει στην ευαίσθητη περιοχή. Και εφόσον είδαμε και που είδαμε με το κυπελάκι που δεν μπορούσε να το δεχτεί, καν στην ιδέα δεν ήθελε, είχε βάλει τα κλάματα, δοκιμάσαμε αυτό το σακουλάκι το οποίο, όπως είπα, κολλάει στην περιοχή. Και το είχα βάλει, τη είχα βάλει και πάνω από πάνω και την είχα αφήσει λίγο έτσι πιο free. Τέλος πάντων, κατάλαβα ότι την ενοχλεί αυτό γιατί όλο το πείραζε το αυτοκόλλητο και σε κάποια
φάση βγάλαμε την πάνα γιατί προφανώς την ενοχλούσε σε συνδυασμό με το υπόλοιπο που ήταν κολλημένο επάνω της. Και περνάει λίγο εκεί η ώρα και μου λέει: Μαμά, θέλω τσίθα. Το ακούμε αυτό, λέω: Θέλεις να πάμε στο κυπελάκι ή θα τα κάνεις τώρα, μπορείς να τα κάνεις. Πάμε στο κυπελάκι, μου λέει. Εντάξει, μεταφροντιτίστηκα τώρα τα λόγια, δεν το έλεγε τελείως καθαρά. Και πήγαμε εντός της μπανιέρας, ας πούμε, και τα καταφέραμε. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό το story time. Το θέμα είναι ότι αντιλήφθηκε το concept ότι δεν φοράω πάνα τώρα, φοράω κάτι άλλο. Μου ήρθαν τα τσίσα, πρέπει να το επικοινωνήσω και να πάμε να τα κάνω. Οπότε, επειδή όλο αυτό εδώ πέρα το concept σε ηλικία 2,4 το κατάφερε, το είπε, λέω: Ωραία, έχουμε μια αρχική μεγάλη βάση που καταλαβαίνω ότι το παιδί μπορεί να κρατήσει τα τσίσα του για κάποια δευτερόλεπτα έστω, μπορεί να το επικοινωνήσει και μπορεί να αντιληφθεί ότι ήρθαν τα τσίσα. Πρέπει να πάω να το κάνω. Το δεύτερο σημάδι ετοιμότητας είναι ότι έλεγε τι ανάγκη έκανε, αλλά το έλεγε αφού το έκανε. Βέβαια, εγώ καταλάβαινα από πριν το κάνει, από τη στάση του σώματος, τη διακοπή που έκανε, το σε ποιο σημείο στεκόταν στο σπίτι, ότι αν τώρα θα κάνει αυτό, τώρα θα κάνει εκείνο. Εντάξει, δεν ήμουν πάντα απολύτως σίγουρη, αλλά ως επιτοπλίστων καταλάβαινα τι γίνεται. Κάποια στιγμή τώρα, μέσα αρχές του 2025, που σας είχα πει ότι είχαμε κόψει και την πιπίλα, επειδή δεν ήθελα να τα κάνω ταυτόχρονα και δεν βοηθάει το παιδί να αποχωριστεί δύο αγαπημένα πράγματα που του προσφέρουν ασφάλεια την ίδια χρονική περίοδο. Οπότε, λίγο αργότερα, αφού του κόψαμε την πιπίλα, ήμασταν σαν βιβλίο να πάρουμε κάτι πραγματάκια και ρωτάω: Μήπως έχετε κάτι σχετικό με το κόψιμο της πάνας? Έρχεται η κοπέλα και μου βγάζει 4-5 βιβλιαράκια και εγώ είδα αυτό εδώ πέρα που μου άρεσε. Εντάξει, το concept είναι λίγο διαφορετικό από το κόψιμο της πάνας. Ουσιαστικά αυτό μιλάει για το πού τα κάνουμε και πού δεν τα κάνουμε. Το διαβάσαμε αρκετές φορές, της άρεσε πολύ. Φοβήθηκα, να σας πω την αλήθεια, βέβαια, μήπως και φέρω τα αντίθετα αποτελέσματα από αυτά που ήθελα. Επειδή εδώ πέρα η βίδρα, ας πούμε, τα κάνει σε διάφορα σημεία. Αρνείται να βάλει την πάνα και να πάει στο γιογιό και τα κάνει οπουδήποτε αλλού εκτός από το γιογιό. Οπότε φοβήθηκα μην δώσω αυτό το μήνυμα. Οπότε το διαβάσαμε κάποιες φορές και μετά το σταμάτησα και άφησα το παιδί να δω πότε θα ήταν έτοιμο το ίδιο. Τώρα, ένα επόμενο πράγμα που λέγεται είναι το να κόψεις την πάνα καλοκαίρι. Αυτό δεν είχα καταλάβει πλήρως γιατί το λέγανε. Νόμιζα ότι το λένε μόνο και μόνο επειδή, ας πούμε, το καλοκαίρι στεγνώνουν όλα πιο εύκολα, καθαρίζονται λιγάκι πιο εύκολα κτλ. Αλλά επειδή το έψαξα, δεν είναι μόνο αυτός ο λόγος. Είναι τρεις οι λόγοι. Ένας λόγος είναι ότι γενικότερα το παιδί φοράει λιγότερα ρούχα το καλοκαίρι, οπότε είναι πιο εύκολο και πιο αυτόνομο και μόνο του να κάνει την κίνηση ανέβα-κατέβα στα ρουχαλάκια που φοράει, στα ισόρουχα που φοράει. Φυσικά είναι το πιο γρήγορο καθάρισμα και στέγνομα σε όλα, γιατί ναι, θα γίνουν ατυχήματα, δεν τα αποφεύγεις τα ατυχήματα. Έτσι μαθαίνεις κιόλας μέσα από τα ατυχήματα. Και τρίτον είναι ότι θεωρητικά το καλοκαίρι δεν πηγαίνει το παιδί στο σχολείο, οπότε περνάει περισσότερο χρόνο στο σπίτι και έτσι υπάρχει μεγαλύτερη και καλύτερη επικοινωνία και ρουτίνα ως προς το θέμα της τουαλέτας και του γιογιό, αντίστοιχα, ότι χρησιμοποιήσει κάθε οικογένεια. Λοιπόν, που λέτε, επιστρέφω στο story time ότι της είχα το γιογιό δίπλα από την τουαλέτα, αλλά δεν ήθελα να το χρησιμοποιήσει. Και κάποιες φορές έτσι διάσπαρτα μέσα σε αυτή τη σχολική χρονιά, 24 με 25, που την έβλεπα λίγο έτσι, ας πούμε, να έχει μία απορία για το τι είναι το εσώρουχο, τι φοράει η μαμά, τι φοράει ο μπαμπάς. Λίγο έτσι κάπως, είναι την ενοχλεί πάνω. Τη έλεγα: Θες να δοκιμάσουμε να βάλουμε αυτό το βρακάκι? Είχα εγώ από πριν, παρένθεση. Δεν αγόρασα ποτέ τα βρακάκια εκμάθησης. Κατευθείαν κανονικά. Και το δοκιμάσαμε κάποιες φορές, δεν ήταν έτοιμη, είτε ήθελε ξαναπάνα, είτε είχε ατύχημα και έλεγε θέλω πάνα. Την έβλεπα δηλαδή να έχει ανασφάλεια και φόβο. Οπότε καταλάβαινα ότι δεν είναι έτοιμη και έλεγα: Οκ, δεν πειράζει, όταν θα είσαι έτοιμη. Προσπάθησα να μην την πιέσω καθόλου, έτσι ώστε να αποκτήσει την αυτοπεποίθησή της όταν θα είναι από μόνη της έτοιμη, δηλαδή να μην το προκαλέσω. Μέσα από συζήτηση δηλαδή, έβλεπα τι γίνεται. Επιστρέφουμε στο τώρα, στον Μάιο του 25, λίγο πριν να γίνει 3 ετών. Ήτανε αρχές του μήνα, όπως σας είπα. Συζητάμε ότι από το επόμενο πρωί, επειδή την είχε σφίξει πάνα, θα δοκιμάσουμε να βάλουμε και πάλι βρακάκι. Ναι, και ξυπνάμε το πρωί και βάζουμε βρακάκι. Κάτι που έκανα διαφορετικά αυτή τη φορά ήταν ότι δεν της είπα να πάμε στο γιογιό. Προτίμησα αυτό εδώ που μπαίνει πάνω στην τουαλέτα κατευθείαν, έτσι ώστε το παιδί να αποφύγει αυτή την τριπλή μετάβαση ή και το πιθανό άγχος που μπορεί να της προσέφερε το γιογιό που καθόταν εκεί πέρα τόσους μήνες. Εγώ για καλό το είχα κάνει, να το βλέπει λιγάκι να το συνηθίσει, αλλά δεν βοήθησε. Οκ, καλύτερα θεωρώ εγώ τώρα. Γιατί δεν χρειάστηκε, ας πούμε, να πάει από πάνα σε κόψιμο πάνας, από κόψιμο πάνα σε γιογιό, από γιογιό σε τέτοιο καθισματάκι και μετά σε μεγαλύτερη τουαλέτα. Τώρα, για πόσο διάστημα γίνανε όλα αυτά? Έχω ένα τετραδιάκι που γράφω κάποια διάφορα πράγματα σχετικά με την Αφροδίτη, κάποια σημαντικά, κάποια που θέλω εγώ να θυμάμαι, κάποιες λέξεις, τέλος πάντων. Και να, εδώ έχω σελίδα με συνταρακτικά νέα και ένα λουλουδάκι που μου είχε φέρει η Αφροδίτη. Και γράφω, ας πούμε, τα πρώτα σου οράματα, πιπίλα τέλος και επόμενο θέμα κόψιμο της πάνας. Οπότε θα μου επιτρέψετε λιγάκι να το συμβουλευτώ και να σας πω 5-10 πραγματάκια πιο συγκεκριμένα, ας πούμε, από αυτή την φάση που κόβουμε την πάνα. Δεν θα μπω σε άπειρες λεπτομέρειες. Τα πήγε πολύ καλά την πρώτη μέρα. Έλεγε πότε θέλει τσίσα και πηγαίναμε συνέχεια στην τουαλέτα. Για τα κακά το αφήνουμε στην άκρη. Το θέμα των κακών είναι άλλο.
έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Τα κακάκια τα έκανε τέλος πάντων επάνω στο βρακάκι. Οπότε της έλεγα ότι δεν πειράζει, την επόμενη φορά θα προσπαθήσουμε να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί και να προλάβουμε να πάμε να τα κάνουμε στην τουαλέτα και. Το πρώτο βράδυ που ξεκινήσαμε αυτή τη διαδικασία, της έβαλα πάνω βρακάκι. Γιατί και εγώ δεν ήμουν σίγουρη και το παιδί φαντάζομαι δεν θα ήταν σίγουρο. Ξυπνάμε το επόμενο πρωί και η Πάνα είναι στεγνή, πεντακάθαρη. Κοιτάω, λέω. Μπράβο. Συνεχίζουμε, πηγαίνουμε στην τουαλέτα κτλ. Αλλά από τη δεύτερη-τρίτη μέρα άρχισε να έχει μία άρνηση. Σαν να μην θέλει να πάει από μόνη της. Δηλαδή δεν τα έλεγε από μόνη της, ελοτσίσε κτλ. Αναγκάστηκα να μπω στη διαδικασία να την ρωτάω. Κάθε όποτε και εγώ θυμόμουν, κάθε περίπου μισή ώρα, ανάλογα και τα υγρά που έπινε εκείνες τις μέρες. Και αρνιόταν, έλεγε δεν θέλω τσίσα, δεν θέλω τουαλέτα. Μέχρι που έφτανε στο αμήν, ας πούμε, και μπορεί να είχαμε κάποιο μικρό ατύχημα και να πάμε μετά στην τουαλέτα. Τέλος πάντων, αυτό άρχισε λιγάκι να της φεύγει. Στο μεταξύ συνεχίζουμε τα κακά στο βρακάκι. Στο βρακάκι, που εγώ της έλεγα ότι δεν πειράζει, θα τα καταφέρουμε την επόμενη φορά. Και θα σας πω και ένα fun fact τώρα εδώ μέσα. Είχαν περάσει και 2 εβδομάδες που έκανε τα κακά στο βρακάκι, και εγώ με υπομονή και λίγο από μέσα μου ήμουν έτσι. Της λέω ότι δεν πειράζει, την επόμενη φορά θα τα καταφέρουμε. Εντάξει, θα τα κάνουμε στην τουαλέτα. Στην τουαλέτα. Καλά. Και τα κάνει πάλι μια μέρα στο βρακάκι. Εγώ είμαι έτσι. Δεν πειράζει, Αφροδιτάκι μου, δεν πειράζει. Προσπαθώ και εγώ λίγα και να συγκρατηθώ, γιατί πόσα βρακάκια και εγώ η δόλια εμάνα να καθαρίσω. Πόσο, γιατί δεν τα έκανε και μια φορά τη μέρα, ήταν παραπάνω. Τέλος πάντων. Και με πιάνει από τον ώμο και μου λέει: δεν πειράζει, μαμά. Την επόμενη φορά θα τα κάνουμε στην τουαλέτα. Και εκεί είναι η φάση που, ενώ είσαι λίγο αγανακτισμένος από το καθάρισμα, γίνεται αυτό και λίγο γελάς, γιατί καταλαβαίνεις ότι δίνεις κάτι θετικό στο παιδί. Δεν έγινε και κάτι στην ουσία. Οκ, θα τα καθαρίσουμε, θα φύγουνε. Καταλαβαίνεις ότι δίνεις στο παιδί αυτά τα ερεθίσματα ότι δεν έγινε και κάτι. Εντάξει. Θα τα καταφέρουμε κάποια στιγμή. Να πω επίσης ότι 3 του μήνα, 3 Μαΐου, ξεκινήσαμε την διακοπή της Πάνας και 6 του μήνα, μετά από 3 ημέρες δηλαδή, για σχολείο. Οπότε το επικοινώνησα εγώ λιγάκι με τη δασκάλα. Είπα: κάνουμε έτσι, αλλιώς κτλ. Λέω: πώς θα το χειριστούμε στο σχολείο. Μου λέει: για αρχή, μέχρι να σιγουρευτούμε κι εμείς ότι μπορεί το παιδί, θα έρθει με πάνω βρακάκι και θα την πηγαίνουμε στην τουαλέτα συστηματικά, ας πούμε, για να τα κάνει εκεί. Και έτσι και έγινε. Μέχρι που πέρασαν οι μέρες, το ξανασυζητήσαμε με τη δασκάλα και λέω: στο σπίτι είναι OK. Πλέον το λέει, τα κάνει κανονικά. Και κόψαμε την πάνω βρακάκι και στο σχολείο, παρά μόνο την κρατάνε στον ύπνο. Τώρα, τι γίνεται με εμάς και τον ύπνο με την Αφροδίτη? Όλες οι βραδινές πάνες από την ώρα που κόψαμε την πάνα ήταν στεγνές. Εκτός από 2-3 φορές που είχαμε ατυχήματα, όπου γιατί είχαμε ατυχήματα, γιατί δεν είχε φάει καλό βραδινό. Το δούλεψε το γάλα όλη νύχτα καλά, ήπια 4-5 μπουκάλια, οπότε είχαμε πολύ. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Το σημαντικό είναι ότι καταλαβαίνει ότι μπορεί να τα κρατήσει όσο κοιμάται και ξέρει ότι έχει συμβεί δηλαδή και αυτό, ότι ξυπνάει κάποιες φορές και φωνάζει: μαμά, μπαμπά, θέλω τίσο, θέλω τουαλέτα, πάμε. Ή λίγο γκρινιάζει, κρατιέται, καταλαβαίνουμε εμείς τι γίνεται. Εν τω μεταξύ, αυτό το μήνα, το Μάιο, έφυγε και από την κρεβατοκάμαρα που την είχαμε εκεί πέρα. Ήρθε στο δωμάτιό της. Οπότε είχαμε κι άλλη αλλαγή ταυτόχρονα. Ένιωσε όμως έτοιμη η ίδια. Εκείνη το ήθελε. Και ήρθε εδώ. Τέλος πάντων, κλείνει και αυτή η παρένθεση. Έχω κάνει ένα τεράστιο βίντεο. Ελπίζω να είστε ακόμα εδώ. 16 Μαΐου γράφω ότι τα πάει πάρα πολύ καλά με τα τσίσα, ακόμα και στο σχολείο. Έχουμε κάποια ελάχιστα ατυχήματα ημερήσια. 2 Έκτου, 2 Ιουνίου. Πάνα τέλος. Κατάφερε να κάνει και τα κακάκια. Ξέχασα να πω ότι εκεί γύρω στις 2 εβδομάδες της διαδικασίας αυτής είχε πάθει ένα θεματάκι έτσι εντερικό και χρειάστηκε πολλές φορές να πάει τουαλέτα. Από τις 7 φορές που πήγε μέσα σε κάποιες ώρες, οι 5 ήταν στην τουαλέτα, οι άλλες 2 όχι. Και κατάλαβε, χάρηκε πάρα πολύ και εγώ χάρηκα, δηλαδή της έδωσα ενθουσιασμό, χειροκροτήματα, τέλος πάντων ήταν μια μεγάλη γιορτή για την οικογένειά μας αυτή. Αλλά μετά συνέχιζε πάλι για κάποιες μέρες να μην πηγαίνει στην τουαλέτα, μέχρι που μετά από πλέον άλλες 2 εβδομάδες, συνολικά στον 1 μήνα, καταφέραμε να κάνουμε και τα τσίσα και τα κακά και τη νύχτα όλα, καθαρίσαμε από όλα δηλαδή. Στο μήνα. Οπότε η ερώτηση απαντάτε: πόσο καιρό σας πήρε εσάς να κόψετε τελείως την πάνα? Μας πήρε 1 μήνα για όλα. Μιλήσαμε και για το πώς διαχειριστήκαμε εμείς τα ατυχήματα. Μιλήσαμε και για την μικρότερη μετάβαση ουσιαστικά που κάναμε εμείς από πάνα σε αυτό το στεφάνι τουαλέτας. Όπου γι' αυτό να πω τώρα τι άλλο έχω αγοράσει. Αρχικά, σας έδειξα και στο προηγούμενο unboxing ένα άλλο τέτοιο που πήρα από τα Jumbo. Διαφορετικό. Αυτό είναι από την εταιρεία BB Love, κάπως έτσι λέγεται, το γράφει εδώ πέρα πάνω. Το είχε πάρει νομίζω ή από Mothercare ή από Prenatal. Θα σας γελάσω. Μάλλον Prenatal. Ήταν λίγο ακριβούτσικο σε σχέση με αυτό του Jumbo, δηλαδή είχε νομίζω 18 ή 20 ευρώ, κάτι τέτοιο. Όμως από κάτω έχει αντιολυσσιτικά τέτοια για να κάθεται καλά στο καπάκι της τουαλέτας. Έχει αυτό εδώ πέρα το οποίο εφαρμόζει καλά την τουαλέτα τέλος πάντων των ενηλίκων. Έχει και αυτό εδώ το υψωματάκι. Εδώ πέρα σταματάει το σφουγγαράκι, το οποίο είναι πολύ μαλακό και βολικό. Σταματάει αυτό εδώ πέρα λίγο υπερυψωμένα για να μην έχεις ατυχήματα. Που ένα tip
από μία μαμά κοριτσιού προς μία άλλη, γιατί για τα αγοράκια δεν ξέρω πώς είναι. Όταν ξεκινήσετε αυτή τη διαδικασία, προσοχή να έχει το παιδάκι σας κλειστά τα ποδαράκια, να μην τα έχει ορθά ανοιχτά, γιατί αλλιώς αυτό εδώ πέρα δεν δουλεύει. Από εμπειρία θα σας το πω, τέλος πάντων. Κάτι ακόμα θετικό είναι αυτά εδώ πέρα τα χερουλάκια που έχουν απέχουν αρκετά, δηλαδή από αυτή η απόσταση είναι μεγάλη σε σχέση με το άλλο που αγόρασα από τα Jumbo. Τα χερούλια είναι και εκτός της δικής μας τουαλέτας των ενηλίκων και πιάνεται, κρατιέται καλά. Τώρα η άλλη, το άλλο που έχω πάρει από τα Jumbo είναι λίγο πιο μικρά, χωρίς αντιολυσθητικά κτλ. Πάλι εφαρμόζει καλά στην τουαλέτα. Ανάλογα και με την τουαλέτα του καθενός, δηλαδή παίρνεις και το αντίστοιχο τέτοιο, φαντάζομαι, θέλω να πιστεύω. Ταιριάζουν νομίζω σχεδόν όλες τις τουαλέτες. Τώρα, τι έχω αγοράσει για τις βόλτες. Δεν είναι χορηγούμενο, θα σας πω τι έψαξα εγώ. Ζήτησα τη βοήθεια του ChatGPT να μου προτείνει τι είναι πιο βολικό, μικρό κτλ. Για να χωράει και στην τσάντα βόλτας κτλ. Μου πέταξε 4-5 επιλογές, έκατσα, τα ψάξα, βρήκα κριτικές κτλ. Και κατέληξα την αγορά που θα σας δείξω, από την οποία είμαι πολύ ευχαριστημένη. Είναι Potit Plus, είναι από Baby Wise GR. Έρχεται σε αυτό εδώ πέρα το δικό του σακουλάκι, αδιάβροχο, με κορδονάκι που κλείνει. Τώρα θα μου πεις, τι μας δείχνεις, ρε Νατάσα, δεν μας έχεις δείξει το καθισματάκι της βόλτας και μας δείχνεις αυτό το σακουλάκι? Θα σας πω ναι. Είναι αυτό εδώ το κούτσικο. Θα μου πεις πάλι, τι είναι αυτό? Και θα σου πω, είναι ένα μικρό φορητό γιογιοκάθισμα. Έτσι το λέω εγώ, γιατί ανοίγουν τα ποδαράκια του και γίνεται γιογιό. Είτε από εδώ είτε από εδώ κάθεται το παιδάκι, δεν έχει θέμα μπροστά-πίσω. Κλειδώνουν αυτά έτσι. Πατάς δηλαδή προς τα μέσα. Μπήκε, έπαινε το κλακ του το ένα, γυρνάς και το άλλο να μπει και αυτό καλά. Και τώρα δεν κουνιέται, δεν πρόκειται να ανοίξει όσο κάθεται το παιδί, όσο και να κουνηθεί. Και τι άλλη επιλογή έχει? Έχει και την επιλογή να γίνει τέτοιο καθισματάκι. Πώς? Ανοίγεις, τραβάς λιγάκι τα ποδαράκια, κλακ και από έτσι το κάνεις χλοπ και το βάζεις επάνω σε λεκάνη τουαλέτας. Τώρα αυτό είναι σε κάπου έξω, σε κάποιο συγγενικό σπίτι, ας πούμε, που τη χρησιμοποιείς την τουαλέτα, αλλά θες να έχει και το παιδί το δικό του το κάθισμα, να μην ακουμπάει από εδώ και από εκεί. Τώρα σε κάποια πιο δημόσια τουαλέτα, κάποιου παιδότυπου, ας πούμε, εγώ δεν θα το έβαζα πάνω στην τουαλέτα, γιατί δεν θα ήθελα να ξαναβάλω εδώ πέρα μέσα και να ξανακαθαρίζω μετά στο σπίτι επιφάνειες κτλ. Αλλά τέλος πάντων το προσπερνάμε αυτό. Γίνεται και έτσι, γίνεται και ανοιχτό και σε βολεύει μετά. Κλείνει και γεια σας. Όμως, έχει και άμμο, γιατί το είχα και στην παραλία. Τέλεια, θα γεμίσει το σπίτι με άμμο. Εφόσον έχει τρύπα από κάτω, πού πάνε τα περιεχόμενα? Θα σου πω. Αυτό εδώ πέρα το καθισματάκι έρχεται με δικές του ειδικές σακουλίτσες. Οι οποίες είναι, σκέψου μια σακουλίτσα που μέσα έχει κάτι σαν. Ταιριάζει να πω. Σαν πάνα να πω, έχει μια πολύ απορροφητική επιφάνεια. Είχε δώρο 3 μέσα σε αυτό το σακουλάκι. Αυτές είναι πάρα πολύ καλές, αλλά είναι και πάρα πολύ ακριβές. Και για 10 ας πούμε τεμάχια το να δώσεις τόσα χρήματα νομίζω ότι δεν αξίζει καθόλου. Οπότε, τι έχω κάνει εγώ? Έχω πάρει ρολό με σακουλίτσες, το κλασικό που παίρνουμε για τον κάδο της κουζίνας, της τουαλέτας κτλ. Το έχω βάλει εδώ πέρα μέσα και ανοίγω. Τώρα να το κάνω, την περνάω από το κάθισμα. Και τι κάνω για να μην τρέξει ας πούμε κάποιο υγρό από εκεί μέσα? Τις πάνες που μας περίσσεψαν και τις αδιάβροχες για την παραλία. Τα έχω μαζί μου, έχω μέσα στη σακουλίτσα 2-3. Σκίζω, βάζω μέσα στη σακουλίτσα, κάθεται, θα κάνει το παιδί, κλείνω τη σακουλίτσα, πετάω και τα μαντιλάκια μέσα στη σακουλίτσα, πετάω τη σακουλίτσα στα σκουπίδια και γεια σας. Είμαι έτοιμη. Οπότε το έχω βρει πάρα πολύ βολικό, χωράει και στην τσάντα βόλτα. Οπότε το έχω πάντα μαζί, δεν μου προκαλεί δηλαδή κανένα έξτρα βάρος. Έχω πει τόσο θετικά σχόλια και ξαναλέω ότι δεν είναι χορηγούμενο. Εν τω μεταξύ, από την ώρα που το αγόρασα αυτό το συγκεκριμένο, μου πετάει συνέχεια διαφημίσεις με αυτό και το πόσο καλό είναι και. Καταλήγοντας λοιπόν να πούμε ότι δεν υπάρχει το σωστό και λάθος timing. Το ότι το παιδί της διπλανής έκανε κάποιο κατόρθωμα νωρίτερα από το δικό σου το παιδί σε μικρότερη ηλικία κτλ. Δεν σημαίνει ότι είσαι κακός γονιός, ούτε ότι εσύ δεν τα κατάφερες, ούτε. Ο καθένας έχει το δικό του χρόνο και σύμφωνα με αυτόν θα πορευτεί. Οπότε, αν είσαι σε αυτή τη φάση που τώρα θα ξεκινήσει αυτό το ταξίδι, διώξε όσο άγχος γίνεται. Ατυχήματα θα υπάρχουν σίγουρα, αλλά προσπάθησε να το απολαύσεις. Είναι μια καινούρια καθημερινότητα. Είναι κάτι το οποίο θα σας βοηθήσει και τους δύο. Κάποια στιγμή θα γίνει. Μια συμβουλή που θα ήθελα να δώσω είναι να λάμψετε από περηφάνεια και χειροκρότημα όταν το παιδάκι θα τα καταφέρει σε κάθε μικρή νίκη. Ότι είναι κάτι καλό όλο αυτό και ότι δεν χρειάζεται άγχος. Που ακόμα και ατύχημα να γίνει, πάλι δεν πειράζει. Αν κάτι από όσα σας είπα σας βοήθησε ή σας φάνηκε χρήσιμο, θα ήθελα να το μάθω στα σχόλια ή να μάθω τη δική σας εμπειρία αντίστοιχα. Και εγώ θα ήθελα να μάθω όλες τις εμπειρίες. Ή πόσο χρόνο σας πήρε εσάς να κόψετε την μπάνα. Ή πώς καταλάβατε τα σημάδια ετοιμότητας, ποια ήταν αυτά. Ό,τι θέλετε μπορείτε να το μοιραστείτε εδώ πέρα μαζί μου. Θα χαρώ πάρα πολύ να διαβάσω και τα δικά σας σχόλια με δικές σας εμπειρίες. Σας ευχαριστώ που είσατε. Σας ευχαριστώ που μείνατε μέχρι εδώ πέρα. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο και μέχρι τότε μπορείτε να δείτε άλλα βίντεο που θα εμφανιστούν σε λίγο εδώ πέρα στην οθόνη σας. Για πολλά και goodbye!